Στη νότια πλευρά του Βελγίου, στα σύνορα με τη Γαλλία, βρίσκεται μία από τις γραφικότερες πόλεις της Ευρώπης. Ο επιβλητικός καθεδρικός ναός, η αρχαία Ακρόπολη, το μουσείο αφιερωμένο στον Αδόλφο Σάξ και το μουσείο της ηθοποιίας Λεφ είναι 4 βασικοί λόγοι για τους οποίους αξίζει να επισκεφθείς την Ντινάντ. Ο πιο εύκολος τρόπος για να επισκεφθείς την πόλη κόσμημα είναι με το τρένο από την πρωτεύουσα του Βελγίου, τις Βρυξέλλες. Η διάρκεια του δρομολογίου είναι 1,5 ώρα και συνήθως έχει δρομολόγια 1,5 ώρα. Βγαίνοντας από το σταθμό των τρένων και πηγαίνοντας προς τον ποταμό Μεζ, το πρώτο πράγμα που βλέπεις είναι η κεντρική γέφυρα Charles de Gaulle με τα δεκάδες σαξόφωνα. Ο Charles de Gaulle ήταν Γάλλος αξιωματικός του στρατού και μετέπειτα πολιτικός που βρέθηκε στη θέση του Προέδρου και του Πρωθυπουργού της Γαλλίας. Η τοπική κοινωνία τιμά το Γάλλο αξιωματικό, διότι το 1914 ήταν ανάμεσα στους τραυματίες μετά από επίθεση των γερμανικών στρατευμάτων. Αν αναρωτηθείς γιατί υπάρχουν δεκάδες σαξόφωνα πάνω στην κεντρική γέφυρα, η απάντηση είναι πολύ απλή. Η Ντινάντ είναι η γενέτειρα του εμπνευστή και δημιουργού του πασίγνωστου πνευστού οργάνου. Ο Αντουάν Ζωζέφ Αντόλφ Σάξ γεννήθηκε στις 6 Νοεμβρίου του 1814 στην πόλη της Ντινάντ. Έχοντας πολλά ερεθίσματα από το μουσικό πατέρα του, ξεκίνησε από νωρίς την ενασχόλησή του με τη μουσική, παίζοντας κυρίως φλάουτο και κλαρινέτο. Αργότερα, σπούδασε στη Βασιλική Σχολή Τραγουδιού των Βρυξελών, εξειδικεύοντας τα όργανα που αναφέρθηκαν. Το 1841, ο Σάξ εγκαταστάθηκε μόνιμα στο Παρίσι και άρχισε να πειραματίζεται σε νέες και πρωτότυπες κατασκευές μουσικών οργάνων. Το 1846 ήταν η χρονιά που ο Σάξ εφήβρε στο Παρίσι το σαξόφωνο, γεγονός που του χάρισε μεγάλη δημοσιότητα και του εξασφάλισε από το 1867 θέση καθηγητή στο περίφημο Οδείο του Παρισιού. Το μικρό μουσείο που δημιουργήθηκε στο σπίτι του Σάξ φιλοξενεί όργανα της εποχής και βρίσκεται ακριβώς πίσω από το παγκάκι με το ριχάλγινο άγαλμά του. Το κύριο αξιοθέατο της πόλης είναι η μεσαιωνική Ακρόπολη τοποθετημένη στο γυμνό βράχο. Πηγαίνοντας προς τη βάση του βράχου, αξίζει μια επίσκεψη στο γοτθικό καθεδρικό ναό. Ο ναός χρονολογείται από τον 13ο αιώνα και ο εντυπωσιακός τρούλος που έχει σχήμα κρεμμυδιού ή κατά άλλο σχήμα αχλαδιού προσθέθηκε 3 αιώνες αργότερα.
Ένα πολύ όμορφο χαρακτηριστικό του ναού είναι τα εντυπωσιακά βιτρό που θεωρούνται από τα μεγαλύτερα στην Ευρώπη. Στην ουσία πρόκειται για χρωματισμένο γυαλί που χρησιμοποιείται για να κατασκευάσει κανείς διακοσμημένα παράθυρα τα οποία διαπερνά το φως. Δίπλα στο ναό βρίσκεται το ταμείο για να ανέβεις στο κάστρο. Αφού βγάλεις το εισιτήριο που στοιχίζει 12 ευρώ, έχεις δύο επιλογές για το πώς θα ανέβεις. Η πρώτη επιλογή είναι να περπατήσεις τα 408 σκαλοπάτια που χρονολογούνται από το 1577 και η δεύτερη επιλογή να πάρεις το τελεφερίκ που σου προσφέρει πανοραμική θέα στην πόλη. Κατά τη γνώμη μας, ο καλύτερος συνδυασμός είναι να ανέβεις με τα πόδια και να κατέβεις με το τελεφερίκ ώστε να έχεις μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα. Η ιστορία του κάστρου ξεκινάει από το 1040, όπου και ξεκίνησε η πρώτη κατασκευή ενός οχυρωμένου κάστρου στην κορυφή του λόφου. Η πρώτη καταστροφή του κάστρου έλαβε χώρα το 1466 κατά τη λαιλασία της πόλης από στρατεύματα της Βουργουνδίας. Το κάστρο ανοικοδομήθηκε στα τέλη του 17ου αιώνα, όταν και η περιοχή ανήκε στη Γαλλία. 2 αιώνες αργότερα πέρασε σε Ολλανδική κυριαρχία και πραγματοποιήθηκαν αλλαγές που είναι ορατές μέχρι σήμερα. Το μεγαλύτερο τμήμα του μεσαιωνικού κάστρου είναι αφιερωμένο στις μάχες του 1914. Πιο συγκεκριμένα, τον Αύγουστο του 1914, οι γερμανικές δυνάμεις πυροβόλησαν πάνω από 650 κατοίκους και έκαψαν χιλιάδες σπίτια, δημιουργώντας τεράστια ένταση στην ευρύτερη περιοχή με τα γαλλικά στρατεύματα. Το μακρινό 1152 ιδρύθηκε στην περιοχή μια μονή με το όνομα Notre-Dame-de-Lève. Την εποχή εκείνη υπήρχαν πολλές ασθένειες που μεταδίδονταν με το νερό, μεταξύ αυτών και η πανούκλα. Οι μοναχοί το 1204 αποφάσισαν να δημιουργήσουν ένα ζυθοποιείο για να παρασκευάζουν ένα ποτό που θα ήταν πιο ασφαλές από το νερό. Η μονή μπορεί να καταστράφηκε, αλλά το 1929 η ζυθοποιία τέθηκε ξανά σε λειτουργία. Πλέον ο χώρος έχει τη λειτουργία ενός διαδραστικού μουσείου που ασχολείται με την ιστορία της μονής αλλά και με τη διαδικασία παρασκευής αυτής της διάσημης μπύρας. Στην τιμή των 12 ευρώ περιλαμβάνει τη διαδραστική ξενάγηση, μία μπύρα για δοκιμή και ένα αναμνηστικό που περιλαμβάνει ένα ποτήρι και 2 κουτάκια μπύρας. Συνοπτικά, η Ντινάντ είναι μια άκρως γραφική πόλη που μπορείς να την εξερευνήσεις και σε μία ημέρα. Αν βρεθείς στην κεντρική Ευρώπη, τότε σίγουρα αξίζει μια επίσκεψη. Για περισσότερους τουριστικούς οδηγούς και πεζοπορικές διαδρομές, μην ξεχάσεις να μας στηρίξεις κάνοντας like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.